Έχω την Κατερίνα Ευστρατιάδου, η οποία εξειδικεύεται σε μία νέα μέθοδο, της οποίας νομίζω ότι είμαι φαν χωρίς να το ξέρω, γιατί έμαθα ότι μετεκπαιδεύτηκε στην μέθοδο Μαρίσα Πύρε, την οποία Μαρίζα την παρακολουθούσα εδώ και πάρα πολύ καιρό στο Instagram, εντυπωσιασμένη, καθώς φαίνεται ότι πολλοί στην Ελλάδα, πολλοί όχι τόσο στη Θεσσαλονίκη όμως, στην Αθήνα κυρίως, έχουν ασπαστεί τη μέθοδό της. Και τώρα ήρθε η ώρα να μου μιλήσει μέσω της Κατερίνας. Και τι μεγάλη χαρά να την έχω στο στούντιο, δηλαδή να βρίσκομαι ένα βήμα πιο κοντά σε εκείνη και να μπορώ να υποφεληθώ και της μεθόδου της. Τι κάνεις, ναι, Κατερίνα μου? Είμαι πολύ καλά, Χριστίνα. Σε ευχαριστώ που με κάλεσες και θα είμαστε ακόμη πιο καλά όλοι όταν τελειώσουμε την συνεδρία μας. Όπα, και μου υποσχέθηκε ότι θα μου κάνει και ένα μίνι παιχνίδι. Δεν ξέρω τι. Θα κάνω ένα μίνι παιχνίδι. Για... θα έχουμε πρωί-πρωί. Βέβαια. Πρέπει ο κόσμος να καταλάβει, ναι, πώς λειτουργεί ο νους. Αυτή η θεραπεία, η υπνοθεραπεία, ειδικά της Μαρίζα Πύρ, RTT σημαίνει Rapid Transformational Therapy, για να το πούμε απλά στα ελληνικά, είναι θεραπεία άμεσης μεταμόρφωσης. Τι τύπου μεταμόρφωσης, τι μεταμορφώνεται, γιατί δεν είμαστε έτοιμοι τώρα, δεν είμαστε εξοικειωμένοι με την αλλαγή. Δεν ξέρω αν είμαι έτοιμη να μεταμορφωθώ από κάποια σε χρυσαλίδα. Λοιπόν... δεν είμαι σίγουρη, αφήστε με λίγο βάρο το χρόνο μου. Όχι, δεν είμαστε σίγουροι, αλλά νομίζω ότι το θέλουμε όλοι, αλλά δεν ξέρουμε τον τρόπο. Ή φοβόμαστε να το κάνουμε. Έτσι. Γιατί άμεση, ειδικά αυτή η μέθοδος ξεπερνάει τον απλό, την απλή ύπνωση, γιατί είναι μια υβριδική θεραπεία, μια υβριδική μέθοδος, η οποία έχει κομμάτια ψυχοθεραπείας, έχει κομμάτια γνωστικής θεραπείας, έχει κομμάτια νευρογλωσσικού προγραμματισμού και φυσικά και life coaching. Εδώ και 15 χρόνια ασκώ το επάγγελμα του life coach, του προπονητή ζωής. Και τα τελευταία δύο χρόνια, πριν δύο χρόνια, πήρα το δίπλωμά μου από την ίδια τη Μαρίζα Πύρ, η οποία είναι ίσως η πιο διάσημη, η πιο γνωστή και καταξιωμένη υπνοθεραπευτής στον κόσμο. Τι στην ευχή να πάει λάθος, δηλαδή, με θράψματα από τόσες πολλές θεραπείες και μεθόδους? Τι δεν στην πάει ευχή, τίποτα τι λάθος, να πάει λάθος, όλα δηλαδή. Σωστά. Από παντού το έχει πιάσει. Κάπου θα κάτσει, δηλαδή. Έτσι, έτσι. Κοίταξε, πρώτα απ' όλα δίνουμε στον πελάτη μας την έννοια της γνώσης, γιατί το γνώθεις αυτόν είναι πολύ σημαντικό, και να καταλάβει πώς λειτουργεί ο νους και το υποσυνείδητο. Mm-hmm. Γιατί ο νους, ας χωρίσουμε το νου σε δύο κομμάτια. Το πρώτο είναι ο νους με τον οποίο τώρα αυτή τη στιγμή λειτουργούμε. Σκεφτόμαστε τι θα πούμε, σκεφτόμαστε τι θα φάμε, τι θα μαγειρέψουμε, τα καθημερινά, τα απλά πράγματα. Αλλά υπάρχει και ο υποσυνείδητος νους, που όλοι έχουν ακούσει για αυτόν, οι περισσότεροι τουλάχιστον, και πώς λειτουργεί. Ένα κομμάτι του υποσυνείδητου λειτουργεί, είναι ο αυτόματος πιλότος μας, με τον οποίο εμείς δεν του λέμε κάνε την καρδιά μας τώρα να λειτουργεί, το αίμα να τρέχει μέσα στις φλέβες, κάνει όλες τις λειτουργίες από μόνος του, αλλά είναι και μια μεγάλη βιβλιοθήκη. Άρα εσύ στην ουσία με τη μέθοδο αυτή χτυπάς στον... στο υποσυνείδητο. Τι έχουμε να στο υποσυνείδητο. Ναι. Πάθουμε με το υποσυνείδητο. Ύπνωση δεν σημαίνει ότι ο πελάτης κοιμάται. Σημαίνει ότι χαλαρώνουμε πολύ βαθιά το νευρικό σύστημα, γιατί επικοινωνούμε με τον πελάτη. Τον πηγαίνουμε πίσω στην αιτία, στη ρίζα αυτού που του προκαλεί το πρόβλημα που έχει. Είτε αυτό είναι κρίση πανικού, είτε αυτό είναι υπερβολικό στρες, είτε είναι χαμηλή αυτοπεποίθηση, είτε είναι άλλες πεποιθήσεις που βρίσκονται μέσα στο υποσυνείδητο, που είπαμε ότι είναι μια μεγάλη βιβλιοθήκη που καταγράφει τις εμπειρίες μας, καταγράφει τα συναισθήματά μας, τις πεποιθήσεις μας, και γι' αυτό το λόγο αντιδρούμε όπως αντιδρούμε σήμερα σε συγκεκριμένες φάσεις της ζωής μας. Δηλαδή, αφενός δεν είμαστε και σε βήθηση, δεν έχουμε κοιμηθεί. Όχι. Ακούμε δηλαδή τι γίνεται τριγύρω. Ακούμε και μιλάμε, επικοινωνούμε με αλλά τον θεραπευτή. Αλλά ερχόμαστε σε επαφή με το υποσυνείδητό μας. Βεβαίως. Βλέπουμε πράγματα, τα κατανοούμε. Να το κάνω, δεν ξέρω. Και δεν γι' αυτό ξέρω. Έτσι και μπορούμε και να τα διορθώσουμε εκείνη τη στιγμή. Ωραία. Ας πούμε ότι εγώ θέλω, ρε παιδί μου, να αντιμετωπίσω τα δαιμόνια μου, τα οποία δεν ξέρω και ποια είναι, γιατί άμα δεν καταφέρουμε να κάνουμε και αυτή την αναδρομή, την ονομάζεται. Αναδρομή. Αν δεν μπορέσω να κάνω την αναδρομή, πώς θα καταλάβω? Και έρχομαι σε σένα. Ναι. Και κάθομαι αναπαυτικά στην καρέκλα μου, φαντάζομαι, γιατί με αυτό... Πώς μου φεύγει το στρες εκείνες τις στιγμές, γιατί σίγουρα δεν θα έρθω προετοιμασμένη, θα έρθω κάπως στρεσαρισμένη για αυτό που πρόκειται να συμβεί.
Είναι εύκολο να αποβάλουμε αυτό το άγχος? Πάρα πολύ εύκολο. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το αποβάλουμε. Να σε παίρνω το πρωί να με βοηθάζει λίγο να αποβάλουμε το άγχος. Πολλοί πελάτες μου το κάνουν αυτό, βεβαίως. Ναι. Και πριν βγουν στη σκηνή και πριν κάνουν κάποια πράγματα ή σε ένα επαγγελματικό ραντεβού, θέλουν να συγκεντρώσουν το νου τους. Γιατί ο νους έχει λειτουργίες, Χριστίνα. Λειτουργεί με συγκεκριμένο τρόπο. Όπως το κινητό μας, όπως το ψυγείο μας, όπως το αυτοκίνητό μας. Και ο νους έχει κάποιους κανόνες, που οι βασικοί του κανόνες είναι ότι ο νους πρώτον κάνει αυτό που θέλεις εσύ να κάνει, τις οδηγίες που του δίνεις. Εγώ του δίνω αυτές τις οδηγίες? Βεβαίως. Μάλλον εγώ έχω το πρόβλημα και όχι λοιπόν, ο νους μου τότε. Δύο, υπακούει στις εικόνες που του δίνεις και στις λέξεις που του λες, είτε μέσω σκέψεων είτε φωναχτά όπως τώρα. Μετά ο νους, η πρώτη του δουλειά είναι η επιβίωσή μας. Δηλαδή να μας απομακρύνει από τον πόνο και να μας πάει προς την ευχαρίστηση. Όταν λέω πόνο, εννοώ ότι αχ θα πάω τώρα γυμναστήριο, αχ βαριέμαι, άσε να κάτσω στην ευχαρίστηση. Αχ θέλω να κάνω διατροφή, δεν μ' αρέσει αυτό, κάτσε να μείνω στην ευχαρίστηση, να μην πάω στον πόνο. Να το στερηθώ. Μανίσια όλα αυτά. Εργοστασιακές ρυθμίσεις, ναι, δηλαδή. Ναι, έτσι, ναι, το βέβαια, κάνουμε. Δηλαδή, πιστεύουμε σε αυτές, παιδιά, βέβαια, να ξέρετε. Βέβαια, βέβαια. Μανίσια, μ' αρέσει. Έτσι, έτσι. Μου ακούγεται λογικό. Και πάντα λειτουργεί με αυτό που του είναι οικείο, αυτό που ξέρει, τις συνήθειές μας. Αν αυτά τα τέσσερα πρώτα είναι και πολλά περισσότερα, καταφέρουμε και να τα κατανοήσουμε, γιατί μας δίνεται η γνώση μέσα από την υπνοθεραπεία. Ναι. Τότε, γιατί η γνώση, είπαμε, είναι δύναμη. Αλλάζουμε και επίσης στη συγκεκριμένη υπνοθεραπεία πάντα από τα αποτελέσματα που βγαίνουν μέσα από την υπνοθεραπεία υπάρχει και μία ηχογράφηση η οποία μας κάνει πλήση εγκεφάλου, την χρησιμοποιούμε μετά την ύπνωση για να την ακούμε 21 με 28 μέρες γιατί έτσι αλλάζει αυτό που είπαμε, το οικείο. Έχει να κάνει με αυτό που είπαμε. Ναι. Η ηχογράφηση. Ακούω τον εαυτό μου να μιλάει, άρα πείθομαι ότι τα είπα. Ναι. Και ότι δεν είναι δικά σου. Βγαίνουν. Ναι, ναι, ναι. Βγαίνουν. Αλίμονο. Υπάρχουν και generic που λέμε, έχω και στο, και στο YouTube μου τέτοιες θεραπείες και έχω και στο website μου. Αλλά όταν κάνουμε υπνοθεραπεία, δεν απευθύνεται προς όλους. Αυτά που λες εσύ στο μυαλό σου. Εκείνη τη στιγμή και θέλεις να ακούσεις. Μη με βάζεις σε πειρασμούς χριστουγεννιάτικο. Μια χαρά τα έχω τακτοποιημένα όλα λάθος. Δεν θέλω να τα διορθώσω. Θέλω να συνεχίσω να κάνω τα λάθη. Κοίταξε, θέλεις να σου Κατένινα, δώσω. Εντάξει, σε παρακαλώ πάρα θέλεις πολύ. Θέλω να σου δώσω ένα όμορφο παράδειγμα όλα για να δεις μου, για το στρες και το πώς λειτουργούμε. Λέγε, ρίχτω. Πάρα πολύ όμορφο. Ρίχτω. Θα το δεις και θα το δουν και όλοι οι τηλεθεατές μας. Φυρματώζω δηλαδή. Εσύ θα γίνεις το. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Και αν πω κάτι που δεν θέλω να πω και μετά. Δεν θα πεις τίποτα. Θα κάνουμε έτσι ένα πείραμα. Να το πω, δεν έχω πρόβλημα. Το οποίο είναι πάρα πολύ υγιές και ασφαλές. Ποτέ δεν κάνουμε κάτι που πειράζει. Έτσι για να δούνε τι σημαίνει δίνω στο μυαλό μου μία πληροφορία και πώς αντιδράει. Ωραία. Ωραία. Κλείσε λοιπόν τα ματάκια σου τα όμορφα. Μου επιτρέπετε λίγο γιατί είναι βεβαίως, είναι για χάρη. Είναι διαδικασία συνεδρία. Ναι. Είναι για χάρη της υπνοθεραπείας. Ναι. Πάρε έτσι μια βαθιά εισπνοή. Έκπνοή, φύσηξε έτσι. Η εισπνοή και η εκπνοή μας χαλαρώνει. Εισπνοή, έκπνοη όταν έχετε στρες. Κι άλλο τέσσερις. Καλά, είμαι σε καλή κατάσταση. Ναι, τώρα. Ναι, δεν μην μιλάς όμως. Ναι. Εισπνοή, ναι. Έκπνοη και τώρα μία εισπνοή, κράτησε την. 4, 3, 2, 1, φύσηξε. Φου, τέλεια. Και τώρα θέλω να φανταστείς, Χριστίνα, ότι στο αριστερό σου χέρι κρατάς ένα φρεσκοκομμένο ζουμερό λεμόνι. Το οποίο λεμόνι το νιώθεις στη χούφτα σου, νιώθεις την υφή, νιώθεις το βάρος, νιώθεις την ύπαρξη. Χρησιμοποίησε τη φαντασία σου. Η φαντασία είναι ένα πολύ ισχυρό εργαλείο. Το έχει μόνο ο άνθρωπος, δεν το έχουν τα άλλα όντα στον πλανήτη. Και τώρα θέλω να φανταστείς ότι φέρνεις κοντά στο πρόσωπό σου το λεμόνι, το μυρίζεις, τι ωραία που μυρίζει ένα φρεσκοκομμένο λεμόνι και τώρα χώστο στο στόμα σου, δάγκωσε, το κόψε ένα μεγάλο κομμάτι και φαντάσου ότι το μασάς και αυτός ο ξινός χυμός καθώς το μασάς ξεχύνεται στο στόμα σου και νιώθεις αυτή τη ξινίλα. Μπορείς να πάρεις το χεράκι σου. Χαλιά!
για να το νιώθεις. Είναι χάλια. Άνοιξε τα μάτια σου, Χριστίνα. Πρόσεχε, είναι χάλια. Και ήδη ο εγκέφαλος έχει δώσει την εντολή να τρέξουν και σάλια. Ήδη, μα πραγματικά δεν υπάρχει, μου έχεις δημιουργήσει πρόβλημα. Μου έχεις δημιουργήσει πρόβλημα. Έτσι, ναι. Με τα κλασικά εξαρτημένα μου, τα ανακλαστικά, Κατερίνα. Έτσι. Δεν υπάρχει λεμόνι όμως, στη φαντασία, τι είπαμε, ο νους, συγγνώμη, υπακούει στις λέξεις που του λέμε και στις εικόνες ακόμα, που τι λες. Σκέψου λοιπόν στο στρες ή στις κρίσεις πανικού ή στη χαμηλή αυτοπεποίθηση που... στις κακές συνήθειες, τσιγάρο, αλκοόλ, κακή διατροφή. Το έχω. Πάρα πολλά. Το πιάσα. Λοιπόν, όταν λοιπόν καταλάβει ο θεραπευόμενος ότι αυτό που σκέφτεται έχει άμεση αντανάκλαση στη φυσιολογία του, δηλαδή κάνω μία αρνητική, μία κακή σκέψη από συνήθεια, γιατί είπαμε η συνήθειά μας, ξυπνάμε το πρωί, τα πρώτα 17 δευτερόλεπτα καθορίζουν το μέλλον μας, την ποιότητα της υπόλοιπης ημέρας. Όταν λοιπόν ξυπνάω το πρωί και λέω τέλεια, θα πάω σήμερα στη Χριστίνα την Κανατάκη, θα περάσω υπέροχα, θα βαφτώ, θα ντυθώ ωραία, η μέρα είναι, θα πάει καταπληκτικά, η επόμενη σκέψη είναι πάλι θετική. Έχουμε λοιπόν μία συρροή θετικών σκέψεων. Και αυτό που εκρίνει αυτό... Το έχω, παιδιά, το είναι έχω. Το παμίνι. Θέλω λίγο να πιω καφέ, γιατί τόσο ξυνήλα δηλαδή από το λεμόνι μου βέρω. Κατερίνα μου, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Έχουμε Χριστίνα. Να πούμε κι άλλα. Διχειρά μου σ' άκουγα την Παρασκευή το απόγευμα για την Κατερίνα. Όταν έμαθαν ότι θα είναι στην εκπομπή μου, είπαν θα έχεις την Κατερίνα, την Ευσταθιάδου. Αυτό και αυτό. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε όμως, όχι σήμερα μόνο. Ναι, όποτε θέλεις, Χριστίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με μεγάλη χαρά. Για το κάλεσμα και εύχομαι σε όλους καλά Χριστούγεννα. Να σκέφτεστε ότι είναι μια υπέροχη εποχή, πάντα είναι υπέροχες οι εποχές και να λέτε ευχαριστώ που είμαστε καλά, που ζούμε, που έχουμε όλα τα καλά και έχουμε και τη Χριστίνα να μας φροντίζει και να μας δίνει τόσο υπέροχα πράγματα.